και τον Διονύση Στεργιούλα. Καλησπέρα. Ησυχής μου, η αγάπη των αναγνωστών, θα μπορούσε να πει ο Γιώργος Χρονάς μετά από 6 δεκαετίες στο λογοτεχνικό προσκήνιο. Οι γραφίδες και τα πληκτρολόγια πολλών καθιερωμένων κριτικών της λογοτεχνίας, αλλά και τα τμήματα φιλολογίας των ελληνικών πανεπιστημίων σχεδόν τον αγνοούν, αν και τον γνωρίζουν. Μίλησαν όμως για το έργο του ο Χατζηδάκης, ο Γκάτσος, ο Τσαρούχης και άλλες μορφές του νεοελληνικού πολιτισμού, ενώ ποίηματά του μελοποιήθηκαν από τους πιο διάσημους συνθέτες. Δική του είναι η στίχη σε μερικά από τα ωραιότερα έντεχνα τραγούδια. Ο Γιώργος Χρονάς είναι το ακριβώς αντίθετο από αυτό που πολλοί ονομάζουν ποιητής των κυκλωμάτων, είδος που ευδοκιμεί στη χώρα μας. Αυτοδημιούργητος, με κοινωνικές και φιλικές σχέσεις που αντέχουν στον χρόνο, με πρωτότυπη ποίηση, υπόδειγμα εργατικότητας και άνθρωπος που τηρεί τον λόγο του. Στα 40 χρόνια της γνωριμίας μας, για την ακρίβεια 39, είχα ακούσει τις περισσότερες από τις περιγραφές της αυτοβιογραφίας. Ωστόσο διάβασα το βιβλίο με μεγάλο ενδιαφέρον και αναρωτήθηκα για μια ακόμη φορά πώς μπορεί μια ήρεμη ζωή να χωρέσει τόσα και τέτοιας ποιότητας βιώματα. Και ακόμη αναρωτήθηκα για τα συμπεράσματα που θα μπορούσαν να προκύψουν από την ανάγνωση του συγκεκριμένου βιβλίου, στις σελίδες του οποίου καταγράφονται, εκτός από βιογραφικές πληροφορίες, οι εντυπώσεις του Γιώργου Χρονά από τη γνωριμία και τον συσχετισμό του με προβεβλημένα και με άγνωστα πρόσωπα των γραμμάτων και με λαϊκά ενδάλματα που είτε απλώς βρέθηκαν στο δρόμο του, είτε τον επηρέασαν και καθόρισαν τη ζωή του και την τέχνη του. Ανάμεσά τους, η Κέτι Γκρέι, ο Άκης Πάνου, ο ζωγράφος Δημήτρης Λαλέτας, ο Οδυσσέας Ελίτης, ο Νίκος Αλέξης Ασλάνογλου, ο Ντίνος Χριστιανόπουλος, ο συνθέτης Γιάννης Μαρκόπουλος, η Λούλα Αναγνωστάκη, ο Γιώργος Κιμωνάς, ο Μένης Κουμανταρέας, ο Αλέξης Τραγιανός, η Θεσσαλονίκη πάντα παρούσα. Ένα από τα συμπεράσματα που προκύπτουν από την ανάγνωση του βιβλίου, που είναι καλογραμμένο και διαβάζεται ευχάριστα, είναι ότι η δημιουργικότητα των προσωπικότητων του πνεύματος δεν υπόκειται στους συνήθεις αλγόριθμους της ανθρώπινης συμπεριφοράς, δηλαδή αυτούς που μιμείται η τεχνητή νοημοσύνη, και ότι μια εσωτερική όθηση, άγνωστης ή διαφορετικής κάθε φορά προέλευσης, κινητοποιεί με ακανόνιστο ρυθμό τη σκέψη και τη φαντασία τους. Άλλο συμπέρασμα είναι ότι η τύχη και ο χρόνος αποδεικνύονται συχνά οι καλύτεροι σκηνοθέτες, αφού σχεδιάζουν ερήμην στο πλαίσιο της ζωής μας, προσφέροντάς μας σε αρκετές περιπτώσεις ανεκτήμητα δώρα που ούτε τα φανταζόμασταν, ή και αφαιρώντας εκείνα τα περιτά που θεωρούσαμε αναγκαία. Κατά μία άποψη πρόκειται για βιογραφία που εν μέρει αποτελείται από σπαράγματα της βιογραφίας άλλων προσώπων. Διαβάζοντας το βιβλίο θυμήθηκα τη φράση του ποιητή Μιχάλη Κατσαρού «Μέσα στο πλήθος διακλαδίζομαι». Θυμήθηκα και τον στίχο του Γιώργου Σεφέρη ότι τα λόγια μας είναι παιδιά πολλών ανθρώπων. Κατ' επέκταση και οι μνήμες μας είναι ταυτόχρονα και μνήμες άλλων ανθρώπων ή τουλάχιστον εμπλέκονται με τις μνήμες των άλλων ανθρώπων. Θα κλείσω παραφράζοντας μια γνωστή έκφραση του Ευαγγελίου. Μακάρι όσοι επιλέγουν να γράψουν οι ίδιοι τη βιογραφία τους πριν το κάνει άλλος για εκείνους. Έτσι παρουσιάζουν στοιχεία που κατά κανόνα είναι έγκυρα, αφού συνήθως πρόκειται για την καταγραφή βιωμάτων τους, και ταυτόχρονα εστιάζουν, όπως εξάλλου είναι αναμενόμενο και εν μέρει δικαιολογημένο, στη δική τους εκδοχή της πραγματικότητας, σταχυολογώντας στιγμές από ένα μεγάλο απόθεμα εμπειριών. Προσωπικά θα προτιμούσα περισσότερες σελίδες με αναφορές αφενός στο ποιητικό του έργο, με μικροϊστορίες για τις συνθήκες έμπνευσης και δημιουργίας των πιο γνωστών ποιημάτων του
και αφετέρου στον εσωτερικό κόσμο του ποιητή, σε δύσκολες στιγμές και αδιέξοδα, σε αισθήματα ματαιότητας και ματαίωσης που πιθανώς τον καταλάμβαναν κατά περιόδους, ακόμη και σε προβλήματα υγείας που κατάφερε να ξεπεράσει. Ένα βιβλίο βεβαίως πρέπει να κρίνεται από όσα περιλαμβάνει στις σελίδες του και όχι από όσα απουσιάζουν. Σε κάθε περίπτωση, όσα διαβάζουμε στη βιογραφία γράφτηκαν από τον ίδιο τον ποιητή σε πλήρη διάβγεια, δηλαδή το αντίθετο από ό,τι συνέβη με τις αφηγήσεις του Χριστιανόπουλου, και μένει σε εμάς να επιλέξουμε τον τρόπο που θα τα προσλάβουμε. Ευχαριστώ.